το Βαλεριάνο, τον Τουτσαρίδη, τον Καρακλίδη και τον Παπαργυρίου στην άμυνα. Μαυρίδης Πάλας θα είναι στα χαφ, ο Καρλόπουλος, ο Άρτσε και ο Κουρέλας θα είναι στη μεσαία γραμμή και ο Καπνίδης στον αγωνιστικό χώρο και μας περιμένει ο Κώστας Γκουντούλας για να μας ενημερώσει σχετικά με το ρεπορτάζ και τις απουσίες των ομάδων. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και ο Βαλεριάνος, ενώ ξεκίνησε μόλις το παιχνίδι μας. Από την άλλη πλευρά και το Βατανιακό, ο Σάκης Παπασιλείου δεν μπορεί. Το παλεύει και αυτός μαζί με την ομάδα του. Η πρώτη κίτρινη κάρτα στα πρώτα δευτερόλεπτα της συνάντησης. Φάουλ πάνω στον Άρτσε, ο Νίκος Τροήρης. Ένα από τα μεταγραφικά αποκτήματα του Γενάρη, όπως και ο Εμμανουήλ, ο Έμβουε. Το φάουλ του Τροήρη πάνω στον Άρτσε και η κίτρινη ψηλά από το Λαζαρίδη και ο Άρτσε στη διεκδίκηση θα κάνει φάουλ. Ο Μεξικάνος, φάουλ υπέρ του Βατανιακού. Εδώ ο Άρτσε, κινητήριος μοχλός της ομάδας της Καβάλας. Στην κόντρα με τον Άρτσε. Άρτσε τη φέρνει πάλι αριστερά και όμως η Καρακλίδη. Κεφαλιά και για να δούμε. Καρλόπουλος, Άρτσε. Προωθούνται οι συμπαίκτες του. Σηκώνει το κεφάλι. Out. Πολλοί πετάχτηκαν από εδώ νομίζοντας για γκολ. Τελικά ο Άρτσε με τη δύναμη που είχε, η μπάλα χτύπησε στην πινακίδα, επέστρεψε. Ακούμπησε και τα δίχτυα και ξεγέλασε αρκετό κόσμο. Κοιτάξτε και πάλι πώς περνάει. Ο Πάλας έκανε μια εξαιρετική κίνηση. Ο Άρτσε βρέθηκε στην πορεία της μπάλας. Κεφαλιά του Μεξικάνου. Άλλαξαν οι πλάγοι επιθετικοί της ομάδας του Βατανιακού. Άρτσε, πάσα για τον Παπαργύρη. Αλλά στη συνέχεια ο Βατανιακός άρχισε να καλύπτει τα κενά του. Με τον Άρτσε τώρα η Καβάλα. Ένα σούτ από μακριά. Παραλίγο να ευνηδιαστεί ο τερματοφύλακας. Μπάλα αναπήδησε μπροστά του, τελικά κατάφερε να βγάλει την μπάλα κόρνερ. Εδώ ο Μεξικάνος, ποιος έχει δοκιμάσει μια κεφαλιά παραλίγο να... με τον Άρτσε και με τον Βουτσιά. Άρτσε τώρα. Κρατάει μπάλα, κινείται. Ψάχνει αυτός να αλλάξει παιχνίδι. Δεν υπήρχε κάποιος. Είχε ανέβει ο Παπαργυρίου. Δεν ήταν. Δύο κεφαλιές, μια του Άρτσε και μια του Κουρέλα. Είναι μία από τις δύο ομάδες που αγνοούν την νίκη εκτός έδρας. Καλύτερες στιγμές με τον Άρτσε, τον Μεξικάνο, η μπάλα ελά. Έχουν περάσει τα 5 πρώτα λεπτά. Άρτσε, μεταξύ δύο παικτών, φάουλ από τον Τροήρη. Το φάουλ, φετινό απόκτημα της ομάδας Καβάλας. Άρτσε. Την μπάλα οι συμπαίκτες του. Περνάει και από τον Έμβουε. Άρτσε. Συγκλίνει προς το κέντρο. Με το αριστερό. Θα σουτάρει. Μπάλα θα βρει. Τους είναι. Είναι ο Μανουήλ. Στον Τροήρη χτύπησε. Ναι. Και πάλι εδώ. Άρτσε. Σταματάει. Πατάει φρένο. Αποφεύγει το Στούμπο. Με το αριστερό. Τροήρης. Νεμπόισα, Άρτσε, Καρλόπουλος, έχει κοντά το Λαζαρίδη. Καπνίδης τώρα που να βρει το κενό. Άρτσε. Στον Πάλα. Άρτσε. Καρλόπουλος. Καρλόπουλος. Άρτσε. Συγκλίνει προς το... Άρτσε. Όλα για όλα. Τουτσαρίδης. Πάσα για τον Άρτσε. Δεν θα δώσει την μπάλα στον Κουρέλα. Πήγε κατά μέτωπο επίθεση, χάθηκε η μπάλα και τώρα βγαίνει από την πλευρά που έχει αφήσει εκτεθειμένη η επίθεση για την Καβάλα με τον Άρτσε. Και αυτός όμως δεν... Σε καλό σημείο για την ομάδα της Καβάλας από την αριστερή πλευρά όπως επιτίθεται. Γιαλαμίδης, Άρτσε με τον Τροήρη. Ο Τροήρης θα του κάνει φάουλ.
Τροήρης που έχει και μια κίτρινη κάρτα. Γιαπιτζής, Άρτσε. Πάει πάνω στην μπάλα και κάθετη πάσα στον Άρτσε. Άρτσε με το Γιαπιτζή, πιο δεξιά στο μάτι. Και πάλι στην κατοχή των παιχτών της Καβάλας που έχουν κάνει ένα κλειό. Να έχουμε και κάποιον παίκτη από την Καβάλα. Ναι, φαντάζομαι θα έχουμε κάποιον.